Ιδιαίτερα σε αυτές τις τόσο δύσκολες στιγμές που βιώνουμε ως κοινωνία, η τέχνη γενικότερα είναι ένα καταφύγιο για όλο τον κόσμο και για τους μεγαλύτερους και για τους μικρότερους. Σε αυτές ακριβώς τις δύσκολες στιγμές να μπορέσουμε αυτό το αγαθό της τέχνης, το αγαθό του πολιτισμού, να μπορέσουμε λοιπόν να το προσφέρουμε σε όσο είναι δυνατόν περισσότερο κόσμο. Η μουσική πια είναι πολυτέλεια, δεν είναι είδος όπως ήταν παλιά που είχε πάρα πολύ κόσμο και ακόμα και τα μεγαλύτερα οδεία αντιμετωπίζουν ένα πρόβλημα επιβίωσης πια. Εμείς εδώ στο Οδείο Μουσικός Κόσμος, τόσο η Γενική Διεύθυνση όσο και η Καλλιτεχνική Διεύθυνση, έχουμε επιληφθεί ακριβώς αυτών των θεμάτων, ούτως ώστε να υπάρχει η δυνατότητα ακόμα και σε ανθρώπους που δεν θα είχαν την οικονομική ευχέρεια να ξεκινήσουν κάποιες μουσικές σπουδές, να έχουν πραγματικά την δυνατότητα, την ευχέρεια να ξεκινήσουν ακόμα και με ένα μικρό συμβολικό ποσό. Αυτό που προσπαθούμε να δώσουμε είναι να υπάρχει πάνω απ' όλα ένα περιβάλλον από τη μία σοβαρότητας και αγάπης για το αντικείμενο, για το αντικείμενο της μουσικής, από την άλλη ένα κλίμα, ένα περιβάλλον ελευθερίας, δημιουργίας και ανοιχτό σε κάθε περίπτωση σε νέες ιδέες και σε προτάσεις. Πάνω σε όλα αυτά τα πράγματα δουλεύουμε, τόσο ο Στάθης Ολιώτης, όσο και οι υπόλοιποι εκλεκτοί συνάδελφοι συνεργάτες του Οδείου, όσο και εγώ ως καλλιτεχνικός διευθυντής. Στο φινάλε, όπως κάνεις αυτό, άκου τι σου λέω. Το Οδείο ξεκίνησε το 2010 στην Παλίνη, στο Δήμο Παλίνης. Είμαστε τώρα κοντά στον τρίτο χρόνο. Έχουμε μαθητές που κάνουν όργανα. Εγώ προσωπικά διδάσκω τραγούδι. Έχω μερικά παιδάκια που κάνουν βιολί, που κάνουν κιθάρα, που κάνουν θεωρία. Και τούτα εδώ τα παιδιά που βρίσκονται κοντά μας είναι, θα έλεγα, από τους στυλοβάτες του Οδείου. Εγώ προσωπικά είμαι πολύ περήφανος για τα παιδιά αυτά εδώ. Το ανώτερο που μπορεί να σπουδάσει κάποιος είναι περίπου 8 χρόνια. Περνάει επιτροπή και από καθηγητές από άλλα οδεία και από το Υπουργείο οπωσδήποτε κάποιος αντιπρόσωπος και λαμβάνει το πτυχίο του. Οι εξετάσεις γίνονται κάθε χρόνο, στο τέλος της χρονιάς, δηλαδή προς το καλοκαίρι. Δυστυχώς όμως τα μοντέρνα όργανα δεν έχουν διπλώματα, έχουν μόνο βεβαίως μοντέρνα ηλεκτρική κιθάρα, μοντέρνο τραγούδι, μόνο τα κλασικά. Τα παιδιά που έρχονται, τι μαθήματα παρακολουθούν κυρίως? Τα μαθήματα τα οποία προσφέρει το Οδείο είναι ποικίλα. Υπάρχουν μαθήματα πιάνου, μαθήματα κιθάρας, μαθήματα drums, βιολιού, πνευστών και χάλκινων και ξύλινων πνευστών. Όπως επίσης υπάρχουν μαθήματα τραγουδιού και σε κλασικό επίπεδο, σε επίπεδο μονοδίας, όσο και στο επίπεδο του μοντέρνου τραγουδιού. Σε όλα αυτά, συνεχτικός ιστός, δεν πρέπει να ξεχνάμε, είναι ο τομέας των υποχρεωτικών και θεωρητικών μαθημάτων, ο τομέας της θεωρίας, στον οποίο εμείς δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη σημασία, έχοντας βάλει κάποια καινούργια στοιχεία που ενδεχομένως στα περισσότερα μουσικά ιδρύματα δεν υπάρχουν.